Εδώ βλέπετε τα καινούργια βίντεο του Theotores. Hello ladies and gentlemen, this is another gameplay from Theotores 1712. In this video we play Team Defender on Dome. Θέλουμε sub, όχι dislikes. Γιατί κοιτάξτε εδώ, πολύ απλά. Υποστηρίζουμε το Theotores. Είναι ένας καινούριος παίκτης. Δεν θέλουμε dislike. Και παίζει και πολύ καλά. Εμείς τον αποπαίρνουμε, αλλά τον ενθαρρύνουμε. Go, Torres. Let's go, Torres. So, I think one level. Tell. Fucking dislikes. Again, 6-0, level 1. Lefa Marston, FPS Lefa. He is also in the hack, so it's now hacked. Theotores Ioanni na Chris. Yeah, that's all. Now I'm here with Ένας άξιος παίκτης. Καινούριος και πολύ καλός. Βλέπουμε το βίντεο του να μιλάει ο ίδιος στα αγγλικά. Και είναι μόλις 14 χρονών. Get one kill, so you get one kill, payback is second. Kill 1, 2, kill the sniper, get the UAV, calling the UAV right now. Και σε λίγο θα πάμε να δούμε και το ελληνικό. Αυτό το βίντεο που βλέπετε δεν είναι από τα καλύτερά του. Αυτό δεν είναι τίποτα μπροστά στα άλλα. Αλλά είναι πολύ καλός. In this match I got a lot of deaths, but I think it's worth it because I got many kills too. Now I'm low. Πάμε να δούμε το ελληνικό. Περιμένετε. Και αρχίζει. Συγκραστήστε τα λόγια του. Γεια σας παιδιά, Theotores 1712 εδώ. Είναι το πρώτο μου ελληνικό commentary. Παίζω Team Defender στην άλλη ground μαζί με τον φίλο μου. Μαζί με τον φίλο μου Black Magic. Τώρα είναι 11 το βράδυ. Έχω διαβάσει και από εκεί πέρα. Τώρα θα να κάνω βίντεο για το YouTube. Και αυτό το βίντεο δεν είναι από τα καλύτερά μου. Δεν έχω κάνει ένα πολύ καλό ράδι. Το έχω κάνει 22-11, σίγουρο. Τώρα η ώρα είναι 11:22 το βράδυ. Θέλω να κάνω commentary. Θα κάνω upload το βίντεο αύριο. Σε full HD. Ναι, αυτά είχα να σας πω. Κάντε πολλά sub. Στο προηγούμενο βίντεο με το Team Defender είχα 2 dislikes. Και όχι dislike. Ξέρω ότι όταν κάνεις upload ένα βίντεο στο YouTube, εντάξει, περιμένεις dislike σίγουρα. Δεν είναι κάτι πασίβος. Δεν είναι κάτι πασίβος, δεν είναι κάτι. Όμως αυτό που θέλω να... Από τους φίλους του Theotores.